Για μετρήστε εδώ πέρα, μας παίρνει το γεωτρύπανο μέσα. Να σας απασχολήσουμε για λίγο. Ίσως είστε και ενήμερος, γιατί είστε καλά, είστε. Τι γίνεστε, είδα και εγώ Παπαδάκης και δεν ξέρω τι είστε εσείς. Δεν ξέρω αν θέλετε να σας δείξουμε και από εδώ μερικά πράγματα. Δεν ξέρω αν είστε ενήμερος και αν έχετε λάβει το χαρτί. Ποιο χαρτί? Έχει σταλεί ένα χαρτί πριν από 15 μέρες περίπου. Είμαστε από μια ελληνοαραβική κοινοπραξία πετρελαίων. Δεν ξέρω αν έχετε υπόψη σας, είναι και το ελληνικό κράτος. Στην περιοχή της Πεντέλης έπεσε ο κλήρος σε εσάς να γίνει μια δειγματοληπτική γεώτρηση εδώ. Στο σπίτι. Εδώ βγάζουν τα χαρτιά. Αυτό δεν μπορώ να σου το πω. Γιατί επειδή αυτή τη βδομάδα είναι και θα έρθει και ο Σεΐχης του Ντουμπάι. Το Υπουργείο Ανάπτυξης έχει πάρει αυτή τη. Όχι. Είναι το ελληνικό κράτος μεν. Από το ελληνικό κράτος ποιος εκπροσωπεί? Είναι όμιλος με το ελληνικό, το οποίο συμμετέχει το ελληνικό δημόσιο και ιδιωτικές. Δεν πρέπει να συνενέσω εγώ όμως? Πώς θα έρθετε εσείς να ψάξετε για πετρέλαιο μέσα στο σπίτι το δικό μου χωρίς να συνενέσω? Ναι, κοιτάξτε, υπάρχει απόφαση. Εμάς μας στείλανε ότι πρέπει να κάνουμε τη δειγματοληπτική γεώτρηση. Κοιτάξτε, και επειδή να σας εξηγήσω γιατί. Όταν αποφάσεις στο ελληνικό δημόσιο, υποφέρουν οι Έλληνες πολίτες. Ναι, καμία αντίρρηση. Αυστηρά προσωπικά το παίρνω γιατί μιλάνε για το σπίτι μου. Αν ήταν εδώ για το δρόμο, ας πούμε, εντάξει. Έχετε δίκιο σε πολλά πράγματα, αλλά σε αυτή την περίπτωση δεν μπορώ να κάνω τίποτα, γιατί πρέπει να ξεκινήσουν τώρα αυτές. Δηλαδή, αύριο θα γίνει στη Γλυφάδα. Μεθαύριο θα ξεκινήσει στη Νέα Μάκρη. Θα γίνουν αυτές οι γεωτρήσεις, επειδή αυτή τη βδομάδα τυχαίνει να είδε και ο Σεΐχης, αυτός που είναι πρόεδρος. Όχι αυτός. Χάλασε 173.000 το λεπτό. Αυτός χαλάει περισσότερο. Αυτός χαλάει περισσότερο. Ωραία, κοιτάξτε, θα του πείτε το εξής. Εγώ δέχομαι να γίνει αυτή η διαδικασία όλη με την προϋπόθεση ότι θα μου δώσει 2 δισεκατομμύρια για το σπίτι. Δεν αξίζει τόσο. Να σας πω κάτι, μήπως βοηθήσω. Επειδή είναι αυτή τη βδομάδα εδώ, θα έρθει και ο Σεΐχης. Και προφανώς θα είναι καλύτερο να τα πείτε μαζί του. Εγώ αυτό που μπορώ να κάνω είναι να μετρήσω να δω αν με παίρνει το γεωτρύπανο. Μετρήστε εσείς μέχρι να έρθει ο Σεΐχης. Να δούμε αν με παίρνει το γεωτρύπανο και αν μπορώ να ξεκινήσω εδώ. Αν χρειαστεί να γκρεμίσουμε και λίγο μάντρα και τέτοια. Αυτό μπορώ να κάνω. Καμία αντίρρηση. Και κασκαλοπάτια γκρεμίσουμε. Καμία αντίρρηση. Εμάς. Ίσως είναι καλύτερα. Είναι κάτω. Έλα, παιδιά, προχωρήστε εσείς, πηγαίνετε. Παιδιά, μισό λεπτάκι έτσι για να... Γεια σας. Γεια σας. Τι γίνεστε, ήμουν υπεύθυνος συνεργείου. Διαθεσόπουλος. Διαθεσόπουλος. Συγγνώμη για το όνομα. Παρακαλώ. Ο κ. Παπαδάκης είναι ο ιδιοκτήτης του σπιτιού. Εδώ λέει ο κ. Παπαδάκης. Αλέκος Σαλάμ. Λέει για την αποζημίωση. Αν θα αποζημιωθεί, για θα βοηθήσει και όλα αυτά. Εγώ διατίθεμαι να δώσω το σπίτι με την προϋπόθεση ότι θα εισπράξω το χρήμα από την αρχή μπροστά. Δεν θα ρισκάρω εγώ, ας πούμε, γιατί. Προσέξτε, πρέπει να έχω και εγώ κάποιο λόγο. Εμείς αυτό που θέλουμε από εσάς είναι σήμερα να μετακινηθείτε. Δεν θέλουμε να μείνετε σήμερα στο σπίτι. Ότι θα αποζημιωθείτε, θα αποζημιωθείτε. Ήδη. Τι να κάνω? Δεν μπορείτε να κοιμηθείτε σήμερα εδώ. Θα μείνω άλλο. Όχι. Έχουμε κλείσει το μάτι στο Intercontinental. Σουίτα. Θα μείνετε στο Intercontinental σήμερα. Για την αποζημίωσή σας όμως δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα. Εγγυάται ο Al Said Basha. Δεν είναι τυχαίος. Έχετε κινητό τηλέφωνο, είναι κινητό αυτό? Λέμε μέσα, ναι, μην τα Παπαδάκη. Μας την το γεωτρύπανο, έτσι. Να μπει μέσα με τη μούρη για να κολλώσει πίσω. Γεια σας, κορίτσια, Παπαδάκη. Ήρθε ο Τριανταφυλόπουλος. Ο Μάκης. Έλα, Μάκη, γεια. Έχει έρθει ένας Άραβας και θέλουν και γεωτρύπανο να μας δείξουν τρύπανο στο σπίτι. Για να περάσει. Τα καλόγια να προσέξετε πάνω. Ποιος κορκολής, ρε? Ο Παπαδάκης. Έλα. Όπα. Κάτσε τα παιδιά. Ακόμα δεν τον είδαμε. Μισό λεπτό. Το πρόβλημα είναι και εμείς τις εργασίες πρέπει να συνεχίσουμε. Άρα ελάτε εδώ που έχει ίσιο. Πού είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα που είναι το χαρτί. Άρπα, το χέρι στην τσέπη δεν το έχει βάλει, πες του Διαθεσόπουλε. Το χέρι στην τσέπη δεν το έχει βάλει. Όλο άρπα είναι και όλο στο κινητό είναι. Εσύ έχεις χαρτί. Το πρόβλημα είναι ότι εσύ ήρθε πάρει σπίτι χωρίς χαρτί και λεφτά. Άνα μάφι ψέματα. Αρζάν. Ψέματα μάφι.
Δεν έχεις μάθει ψέματα. Ψέματα, όχι. Εγώ επειδή είμαι δημοσιογράφο, ξέρει ψέματα. Πού είσαι, έλα κύριε Διαθεσόπουλε. Πες τον Άραβα. Πες τον Άραβα να ξεκινήσει από το διπλανό σπίτι. Κύριε Παπαδάκη, για όνομα Θα του γίνουμε Θεού. ρεζίλοι, τώρα θέλω να ανέβω στα ράτσα και να πιλώ και θα πέσω τώρα αυτά που βλέπουμε και κοροϊδεύουμε που βλέπουμε στα τηλεοπτικά. Εγώ τα κανάλια έχω, τα πήρα, έρχεται το τριανταφυλλόπλος είναι. Αυτός είναι αυτό. Όχι, αλλά είναι ο υπεύθυνος για τις εργασίες. Παρακαλώ κυρίες και κύριοι, αποχωρήστε να λύσετε το θέμα με τον κύριο. Καλό κομμάτι. Ένα θερμό χειροκρότημα κυρίες και κύριοι για τον Ζόρζ Παπαδάκη. Πολύ ωραίο σπιτάκι. Με δάνειο είναι. Σιγά σιγά, να κατασταθούμε και Με εμείς. δάνειο είναι.